Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή και 13. Παρασκευή 13 Οκτωβρίου το 2023. Όσοι είστε δυσιδαίμονες και προληπτικοί, μια στροφή γύρω από τον εαυτό σας δεξιά, μια αριστερά, σκόρδα, αυτού και τα λοιπά, να περάσει η Παρασκευή. Θυμάμαι ότι έχω ένα φίλο, πατέρας Πόντιος, η μάνα Αρμένισσα. Δεν έχω δει πιο προληπτικό άνθρωπο στη ζωή μου. Αν δει γάτα, δεν πάει να είναι στον κεντρικότερο δρόμο, κάνει αναστροφή με το αυτοκίνητο και φεύγει. Όχι να τη διασταυρώσει, να τη δει στο δρόμο. Και διάφορα άλλα. Εν πάση περιπτώσει, άνθρωποι είμαστε, κάποιοι έχουν και τα... Λοιπόν, επειδή βρισκόμαστε πραγματικά σε κρίσιμο σταυροδρόμι, εν ώψη της επιχείρησης, της χερσαίας επιχείρησης, να κάνουμε γρήγορα ένα μάζεμα, γιατί κάποιοι μπορεί να μην πηγαίνουν πίσω στις άλλες εκπομπές, να πάμε γρήγορα να δούμε πώς ξεκίνησε η εισβολή, ποια ήταν τα βασικά της χαρακτηριστικά, να φτάσουμε να δούμε σήμερα τι έγινε και να δούμε ποιες είναι οι προοπτικές, να δούμε τι μπορούμε να περιμένουμε αύριο. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λοιπόν ως εξής, να πούμε ότι το Σάββατο 7 Οκτωβρίου του 2023, Σάββατο είναι η μέρα αργία για τους Εβραίους στο θρήσκευμα και ήταν και μια ιδιαίτερη γιορτή, επιπλέον θρησκευτική γιορτή. Η Χαμάς ξεκίνησε ευνηδιαστικά μια επιχείρηση μεγάλης κλίμακας. Μέχρι στιγμής δεν είχε ξανακάνει τέτοιας κλίμακας και τέτοιου μεγέθους και τέτοιας φύσης επιχείρηση δεν είχε ξανακάνει μέχρι τώρα. Ήταν μια επιχείρηση κατάληψης εδάφους στο κράτος του Ισραήλ, η οποία επιχείρηση έγινε, πέρασαν τα σύνορα, το φράχτη δηλαδή της Γάζας, περίπου 1600 ένοπλοι της Χαμάς, κατέλαβαν έκταση υπερδιπλάσια της έκτασης της λωρίδας της Γάζας, κατέλαβαν στρατιωτικές μονάδες, τμήματα της αστυνομίας, χωριά, κιμπούτς, κομοπόλεις, έκαναν αγριότητες που δεν ξέρω τώρα, μπορεί να ξεπέρασαν και το Ισλαμικό κράτος, δηλαδή σκότωσαν ανθρώπους άμαχους, ξένους που ήταν σε ένα φεστιβάλ, μικρά παιδιά, έκαναν αγριότητες απερίγραπτες. Αυτό λοιπόν διήρκησε περίπου 48 ώρες, ούτε και οι ίδιοι περίμεναν, από ό,τι διαβάζω, να πιάσουν στον ύπνο σε τέτοιο βαθμό τους Ισραηλινούς. Και να πούμε ότι αυτή η επιχείρηση έγινε από ξηρά, αέρα και θάλασσα. Δηλαδή από ξηρά μπήκαν από το φράκτη, από θάλασσα με σκάφη βγήκαν στην παραλία της Ασκελών και με αερόπτερα και με ανεξίπτωτα πλαγιάς αυτά τα διεισδύσεως διείσδησαν μέχρι και 40 χιλιόμετρα μέσα στο έδαφος του Ισραήλ. Τώρα, εκεί είχαμε έναν ευνηδιασμό. Με βάση δημοσιεύματα του Ισραηλινού τύπου, οι υπηρεσίες ασφάλειας είχαν προειδοποιήσει τον Νετανιάχου ότι η δικαστική μεταρρύθμιση που επιχειρούσε να κάνει και οι σφοδρότατες αντιδράσεις της αντιπολίτευσης, μιλάμε για συνεχείς διαδηλώσεις με 100.000 ανθρώπους, ότι αποδυναμώνουν τη χώρα και πιθανόν αυτό να ενθαρρύνει τους εχθρούς του Ισραήλ να επιχειρήσουν κάτι. Άρα είχε μια γενική προειδοποίηση. Επίσης υπήρχε και μια προειδοποίηση από την Αίγυπτο. Τώρα δεν ξέρω τι άλλο έκανε η Μοσάντ και η Σινμπέτ. Πάντως είχε και μια προειδοποίηση από την Αίγυπτο 3 μέρες πριν την εκδήλωση της επίθεσης Χαμάς, από επίσημα χείλη, νομίζω από τον Υπουργό Άμυνας. Ο Νετανιάχου το αρνείται, οι ΗΠΑ παρεμβαίνουν και λένε ξέρουμε ότι ενημερώθηκε. Δηλαδή τον δίνουν τον Νετανιάχου, κάτι δείχνει αυτό. Υπήρχε και ένα άλλο ζήτημα, είχε εμπεδοθεί η άποψη στο Ισραηλινό κράτος, άρα και στην κυβέρνηση, ότι επειδή είχαν δώσει κάποια δικαιώματα στους κατοίκους της Γάζας, οικονομικού χαρακτήρα, περίπου 18.500 άδειες εργασίας κάθε μέρα περνούσαν, δούλευαν και ξαναγυρνούσαν, ότι αυτό θα ενίσχυε, αν θέλετε, θα ανέβαζε το οικονομικό επίπεδο αρκετών δεκάδων χιλιάδων ανθρώπων, ένα από κάθε οικογένεια, μιλάμε για μπορεί και 100.000 άνθρωποι, και αυτό θα
αποκαθιστούσε ένα κλίμα, ας πούμε, εμπιστοσύνης, και έτσι η Χαμάς δεν θα είχε και τόσα ερίσματα. Κάποιοι έπεισαν τους Ισραηλινούς ότι η Χαμάς έχει σοβαρέψει, πρέπει να την αντιμετωπίζουμε ως μια σοβαρή οργάνωση, και αυτά έπαιξαν ρόλο στην υποτίμηση των όποιων πληροφοριών. Τώρα, είπαμε ότι ο Νετανιάχου πιθανολογούμε να είδε την πληροφορία από την Αίγυπτο, να την υποτίμησε και να θεώρησε ότι ακόμα και αν έχει κάποιες επίθεση με ρουκέτες, ότι αυτό μπορεί να λειτουργήσει και συσπυρωτικά, να διασώσει και τον ίδιο από το πολιτικό αδιέξοδο που αντιμετώπιζε, να λειτουργήσει συσπυρωτικά στο λαό, διότι όταν δέχεσαι επίθεση από εξωτερικό εχθρό, βάζεις τα εσωτερικά στην άκρη. Και πιθανόν τώρα, γιατί δεν αφήστε τον ευνηδιασμό, πες ότι δεν είχαν πληροφορίες. Από τη στιγμή που εμφανίστηκαν στο φράχτη ή αλλού, έπρεπε να λειτουργήσουν τα συστήματα ασφαλείας. Υπάρχει ένα καταπληκτικό τελευταίας τεχνολογίας σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης με κάμερες ανιχνευτές, πύργους παρατήρησης, τα οποία δίνουν σε ζωντανό χρόνο την πληροφορία και επεμβαίνουν οι δυνάμεις ταχείας αντίδρασης. Δεν έγινε τίποτα τέτοιο. Γιατί? Διότι έκαναν κάποιες διαδηλώσεις στημένες, μέσα στις διαδηλώσεις στο φράχτη έμπαιναν οι τεχνικοί της Χαμάς, έβλεπαν τα χαρακτηριστικά, το που και το τι, και εξουδετερώσαν και κάμερες και αισθητήρες και πύργους με τη μία, οπότε δεν έστειλαν εικόνα, δεν συνεγέρθησαν οι δυνάμεις ταχείας αντίδρασης και τους έπιασαν στον ύπνο. Οι συνέπειες λοιπόν, έχουμε 1.200 νεκρούς Ισραηλινούς περίπου και ξένους, 222 στρατιωτικούς νεκρούς από το Ισραήλ, 3.500 τραυματίες. Από την πλευρά των Παλαιστινίων μέχρι στιγμής είναι πάνω από 1.200, αλλά αυτοί οφείλονται και στους βομβαρδισμούς. Η αντίδραση του Ισραήλ: σε 48 ώρες κατόρθωσαν και ξαναπήραν πίσω τις περισσότερες περιοχές που είχε καταλάβει η Χαμάς. Το τρίτο 24ωρο σχεδόν εξ ολοκλήρου ήλεγξαν την επικράτειά τους και τον φράκτη. Μπορεί να είχαμε μικρές διεισδύσεις, αλλά τον ήλεγξαν. Αυτό που έγινε, είπαμε, θαύμα και πρέπει να τύχει ανάλυσης και αξιολόγηση από την Ελλάδα, είναι ότι κατόρθωσαν μέσα στις 48 ώρες να επιστρατεύσουν πάνω από 300.000, συνολικά τώρα είναι 360.000 εφέδρος. Και αυτό που μας έκανε εντύπωση είναι ότι η πρεσβεία του Ισραήλ στην Ελλάδα ήξερε ότι υπάρχουν στην Ελλάδα 5.000 έφεδροι. Πώς το ξέρε? Μόλις σήμανε συναγερμός, η στρατολογία ή η υπηρεσία επιστράτευσης του Ισραήλ έστειλε τα ονόματα στην πρεσβεία και η πρεσβεία τους ενημέρωσε. Αλλά για να τα στείλει στην πρεσβεία και η πρεσβεία να ξέρει πόσοι είναι και να στείλει είτε SMS είτε ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, πάει να πει ότι αυτοί οι άνθρωποι όταν φεύγουν από τη χώρα τους είναι υποχρεωμένοι να ενημερώνουν τις επιστρατευτικές αρχές. Κοίταξε, είμαι ο τάδε και εγώ θα πάω να δουλέψω στη Δανία για 6 μήνες ή θα πάω εκδρομή εκεί. Αυτό σημαίνει ότι όλο το έθνος είναι ήδη σε κατάσταση προσυναγερμού. Έτσι. Λοιπόν, αυτά με την επιστράτευση. Πάμε τώρα. Αμέσως μετά άρχισε η επέμβαση. Ξεκίνησε η επέμβαση, αεροπορική επέμβαση στη Γάζα και γίνονται προετοιμασίες για τη χερσαία επέμβαση. Η αεροπορική επέμβαση στοχεύει σε διοικητικά κτίρια αλλά και σε στρατιωτικούς στόχους στη Χαμάς, σύμφωνα με αυτά που λένε οι Ισραηλινοί. Φυσικά υπάρχουν και πολλοί άμαχοι, οι περισσότεροι άμαχοι είναι που σκοτώνονται. Γι' αυτό κατηγορούν οι Ισραηλινοί τη Χαμάς, γιατί κάνει τους αμάχους ασπίδα και προετοιμάζονται για τη χερσαία επιχείρηση. Κατά τα φαινόμενα, η χερσαία επιχείρση είναι έτοιμη. Έχουμε την 24ωρη προειδοποίηση τελεσίγραφου που έστειλε οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ σε 1.100.000 Παλαιστίνιους να φύγουν από τη Γάζα και να πάνε στη νότια πλευρά προς τα σύνορα με την Αίγυπτο. Είπαμε ότι είναι δύσκολη επιχείρηση για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί ο αγώνας εντός κατοικημένων τόπων είναι ο δυσκολότερος τύπος πολέμου. Δεύτερον, γιατί υπάρχουν και οι σύραγγες. Τώρα, έχουμε και ένα άλλο ζήτημα. Το ζήτημα είναι τι σχέδιο θα εφαρμόσουν. Είτε θα μπουν, για παράδειγμα, με 100.000 άντρες και γυναίκες
και θα μείνουν στη Γάζα όσο διάστημα απαιτείται για να εξοντώσουν και τον τελευταίο στέλεχο της Χαμάς. Αυτό είπε ο Νετανιάχου, λέει είναι όλοι νεκροί από τώρα, που αυτό δεν ξέρουν πώς θα κρατήσει, 1 μήνα, 2, 3, 5, 2 χρόνια, 3 χρόνια, και στη συνέχεια να αποχωρήσουν αφού έχουν εξασφαλίσει ότι δεν πρόκειται να εμφανιστεί ξανά η Χαμάς, άρα να έχουν απειλή από τη λωρίδα της Γάζας. Το δεύτερο σενάριο είναι να εκδιώξουν όλους τους Παλαιστίνιους, δηλαδή να επιδιώξουν ριζική λύση και στη συνέχεια να πάνε σε προσάρτηση της Γάζας και ιδιοποίηση, οικειοποίηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης με πλούσια κοιτάσματα φυσικού αερίου και πετρελαίου. Τώρα, είπαμε γιατί έγινε τώρα, για τους παρακάτω λόγους. Τον ένα τον είπαμε. Αποδυναμώθηκε το Ισραήλ από τις εσωτερικές έρηδες λόγω της δικαστικής μεταρρύθμισης. Ο άλλος είναι γιατί οι Αμερικανοί αποχώρησαν από την περιοχή εδώ και 3 χρόνια πριν μπουν οι Ρώσοι στην Ουκρανία για να στραφούν προς την Κίνα, Ινδικό Ειρηνικό ωκεανό. Επίσης, ο άλλος λόγος είναι ότι επικεντρώθηκε το ΝΑΤΟ, η Αμερική, η Δύση στον πόλεμο στην Ουκρανία, άρα λείπει ο γάτος, χορεύουν τα αυτά, δεν παρομοιάζω τώρα κανένα, παρομοία λέω, έτσι. Επίσης, γιατί τώρα, γιατί επιχειρείται μια άλλη αρχιτεκτονική στην περιοχή και με τις συμφωνίες του Αβραάμ και με τον δρόμο, τον αντιδρόμο του μεταξύ Ινδία, Ομάν, Σαουδική Αραβία, Ισραήλ, Ελλάδα κτλ. Η προσέγγιση Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας ενοχλεί το Ιράν και όλοι αυτοί οι παράγοντες έπαιξαν ρόλο για να εμφανιστεί τώρα η επιχείρηση αυτή όπως την είδαμε. Ποιοι ωφελούνται? Πρώτα απ' όλα ωφελείται η Ρωσία. Δεν φαίνεται να έχει κάποιο ρόλο, αλλά εκ των εξαντικειμένων ωφελείται. Διότι εκεί που όλες οι κάμερες, όλη η προσοχή, τα όπλα, τα λεφτά, τα πυρομαχικά πήγαιναν στην Ουκρανία, ξαφνικά σταματάει αυτή η ροή, τέλος πάντων μειώνεται και στρέφονται οι κάμερες στο Ισραήλ, στη Γάζα, στη Μέση Ανατολή, όλοι μιλούν γι' αυτό, κανένας δεν μιλάει για την Ουκρανία. Αυτό σε συνδυασμό με το χάος που επικρατεί στο Κογκρέσο και την προεκλογική περίοδο και όλα αυτά είναι ένα πρόβλημα για την Ουκρανία και ένα μεγάλο δώρο αναπάντεχο για τον Πούτιν. Δεύτερος κερδισμένος είναι η Κίνα. Γιατί αυτός ο αντιδρόμος του μεταξιού πιθανότατα θα καθυστερήσει. Θα φρενάρει, θα καθυστερήσει. Άρα είναι κερδισμένος και αυτός. Τρίτος κερδισμένος το Ιράν μέχρι στιγμής. Γιατί άμα φάει μπόμπες δεν ξέρω αν θα είναι κερδισμένος. Πάντως μέχρι στιγμής είναι κερδισμένο γιατί η προσέγγιση Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας πάγωσε. Ίσως και να πιστοχωρήσει λίγο. Δεν πιστεύω ότι θα πέσουν, θα διακοπούν, αλλά τώρα, πού βρισκόμαστε σήμερα Παρασκευή? Έχουμε βομβαρδισμούς. Τι έγινε σήμερα για να δούμε πού βρισκόμαστε? Έγιναν σήμερα. Βομβαρδισμοί συνεχίζονται από αέρα και από το πυρά πυροβολικού στη Γάζα. Έχουμε το τελεσίγραφο των 24 ώρων για το 1,1, αντιδράσεις από τον ΟΗΕ, ακόμα και η Αμερική λέει, μα πώς θα γίνει αυτό? Το BBC λέει, δεν γίνεται στις 24 ώρες, πρέπει να φεύγουν, λέει, πόσοι, 60.000 άτομα τη μέρα? Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είχαμε 150 ρουκέτες στην πόλη Ασκελών που βρίσκεται νότια. Η Χαμάς δήλωσε ότι 13 όμηροι πέθαναν μεταξύ αυτών και ξένοι από βομβαρδισμούς των Ισραηλινών. Εκτιμώ ότι, δεν ξέρω αν είναι πραγματικότητα ή όχι, πάντως η ανακοίνωση αυτή έχει στόχο την επιβράδυνση των, εκτιμώ ότι έχει στόχο την επιβράδυνση των βομβαρδισμών. Γιατί λένε και ξένοι μέσα. Οπότε όσοι έχουν ξένους, όσες χώρες, η Αμερική για παράδειγμα, αγνοούμενους, θα κάνουν διαβήματα στο Ισραήλ και θα πούν, κάτσε ρε φίλε, μας σκοτώνεις τους δικούς μας. Εκτίμηση κάνω γι' αυτό, έτσι. Στη Δυτική Όχθη είχαμε διαδηλώσεις και συγκρούσεις των δυνάμεων ασφαλείας με τους διαδηλωτές. Στη Δυτική Όχθη κατοικούν 3 εκατομμύρια Παλαιστίνοι και 2 και κάτι στην Γάζα. 2 εκατομμύρια Παλαιστίνοι είναι πρόσφυγες στην Ιορδανία, κοντά στα σύνορα με την Δυτική Όχθη, έτσι. Γιατί υπάρχει και εκεί τέτοιο. Εκεί στην Ιορδανία είχαμε μερικές εκατοντάδες χιλιάδες είδα κάτι φωτογραφίες. Παλαιστίνοι κινήθηκαν στο δρόμο στην πύλη που οδηγεί στο Ισραήλ και μάλιστα ορισμένοι, επειδή απαγορεύτηκε, έκλεισε ο δρόμος, πήγαν από διάφορους δρόμους και μπήκαν, λέει, μέσα στη Δυτική Όχθη για να διαμαρτυρηθούν.
Ο Αβδουλαχιάν, θα δούμε, θα διαβάσουμε κάτι μετά, ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν βρίσκεται στην Βηρητό και συναντήθηκε με τον ηγέτη της Χεσμολάχ. Ένας λοχείας του Ισραηλινού στρατού δέχθηκε πυρά από τον Λίβανο και σκοτώθηκε από τη Χεσμολάχ πιθανόν. Τώρα κοιτάξτε, υπάρχει μια πολύ σημαντική πληροφορία. Η 92η μεραρχία του στρατού του Ιράν εδρεύει στην πόλη Αγβάζ. Η πόλη Αγβάζ είναι μια κουρδική πόλη, βρίσκεται κοντά σε σύνορα με το Ιράκ και είδα σήμερα φωτογραφίες και βίντεο τεθωρακισμένα, TAF-72 άρματα μάχης, τεθωρακισμένα Mi-113 μετασκευασμένα από τότε που τα είχαν καλά με τους Αμερικανούς, αλλά και άλλα οχήματα, πυροβόλα 155 χιλιοστών. Μετακίνησε όλη η μεραρχία από το Αγβάζ και πηγαίνει στα σύνορα με την Αρμενία και το Αζερβαϊτζάν. Γιατί? Θα σας πω γιατί. Διότι το Ιράν προετοιμάζεται για έναν ολοκληρωτικό πόλεμο. Και επειδή είναι γνωστό ότι η σχέση που ανέπτυξε το Ισραήλ με το Αζερβαϊτζάν έχει αυτό ακριβώς το σκοπό. Να μπορεί το Ισραήλ να επιχειρεί και από βορρά από το Αζερβαϊτζάν, γι' αυτό στέλνει εκεί στα σύνορα με το Αρμενία και Αζερβαϊτζάν, στέλνει την 92η μεραρχία, που σημαίνει ότι προετοιμάζεται για πόλεμο. Τώρα, είχαμε διαδηλώσεις στη Γαλλία, είπαμε ότι απαγορεύτηκαν οι διαδηλώσεις από τη Γαλλία, το Υπουργείο Ιστορικών είπε ότι όσοι ξένοι μετανάστες με άδεια παραμονής ή ξέρω εγώ βρίσκονται στη Γαλλία και διαδηλώνουν υπέρ τη Χαμάς θα απελάβνονται και οι Γάλλοι θα φυλακίζονται. Παρ' όλα αυτά είδαμε ότι δεν υπάκουσαν οι μουσουλμάνοι και σήμερα είδαμε στην πλατεία Δημοκρατίας πολλές χιλιάδες. Δεν μπορώ να διακινδυνεύσω και να σας πω πόσους, αλλά είδα φωτογραφίες πολλές χιλιάδες, δηλαδή πάνω από 10.000, που σημαίνει ότι οι μουσουλμάνοι δεν πειθάρχησαν στο γαλλικό κράτος, ενώ στο γερμανικό κράτος, και εδώ θα ανοίξω μια παρένθεση, δεν λέω τίποτα απόρριτο, κάποια στιγμή που εκπαιδεύτηκα στη Γερμανία σε έναν τομέα, είχαμε και ένα Γερμανό αξιωματικό. Και κάτι είπα σε ένα Γερμανό αξιωματικό, γιατί δεν κάνετε έτσι, γιατί δεν κάνετε έτσι. Γύρισε και με είδε, μου λέει, ξέρεις που βρίσκεσαι? Λέω, πώς δεν ξέρω, στη Γερμανία. Καλά, δεν ξέρεις ότι η χώρα μου είναι υποκατοχή, ανώτερος αξιωματικός Γερμανός. Λέω, τι εννοείς? Εδώ που είμαστε, λέει, 50-60 χιλιόμετρα είναι ένα γαλλικό σώμα στρατού. Μες στη χώρα μου, με μια γαλλική πόλη, μες στη χώρα μου, η αξιωματική ήταν 20-30 κόσμος, έτσι, με τις οικογένειες, με σχολεία, με duty free κτλ. Επίσης, λέει, έχουμε 60-70 χιλιάδες, λέει, Γερμανούς στρατιώτες, Αμερικανούς στρατιώτες. Μου λέει, εδώ, λέει, υπάρχουν 200 κλούβες, βγαίνουν κάθε πρωί από τα στρατόπεδα, κινούνται συνεχώς και υποκλέπτουν. Τότε δεν υπήρχαν δυνατότητες να γίνεται, και είναι κλοβοί υποκλοπών και υποκλέπτουν τα τηλέφωνα του καγκελαρίου, των πάντων όλων μας. Δεν μπορούμε να τους συλλάβουμε γιατί υπάρχει συμφωνία. Είμαστε, λέει, υποκατοχή. Τι είναι αυτά που μου λες? Και λέει, εδώ στην ουσία απαγορεύεται να έχουμε και στρατό, λέει, τώρα σιγά σιγά μετά το Χίτλερ. Όμως, μου λέει, ακριβώς το γεγονός ότι μας στέρισαν τη δυνατότητα και το δικαίωμα να έχουμε ένοπλες δυνάμεις, εμείς αυτό το έλλειμμα το συμπληρώσαμε με ισχυρές κρατικές δομές στην ασφάλεια, στην εσωτερική ασφάλεια, στην αστυνομία, δηλαδή έχουμε τόσες ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις ασφαλείας πληροφοριών στο εσωτερικό, που ξέρουμε ανα πάσα στιγμή πόσους ξένους έχουμε, πού είναι, τι κάνουν, έχουμε, λέει, τα πάντα. Και μπορούμε ανα πάσα στιγμή να ελέγξουμε τους πάντες. Είχε μεγάλη αυτοπεποίθηση. Αυτό λοιπόν το συγκράτησα τότε. Και όντως, πηγαίνοντας σε γερμανικές πόλεις, βλέπω ορισμένες εγκαταστάσεις μέσα στις πόλεις που είναι αστυνομικές υπηρεσίες. Όπως παλιά ήταν στην Ελλάδα τα στρατόπεδα μέσα στις πόλεις και για τον κομμουνιστικό κίνδυνο, έτσι ακριβώς είναι μέσα στις πόλεις τεράστιες εγκαταστάσεις της αστυνομίας. Γιατί το λέω αυτό? Διότι το γερμανικό κράτος είναι σκληρό και αποτελεσματικό. Και εδώ βλέπουμε τη διαφορά της λειτουργίας του κράτους της Γαλλίας και του κράτους της Γερμανίας. Η Γερμανία έχει ποσοστιαία ίσως
εξίσου μεγάλο αριθμό του συγκεκριμένου θρησκεύματος με τη Γαλλία. Δεν κάνουν διαδηλώσεις στη Γερμανία. Γιατί? Τι είπε χθες ο Σόλτς στο κοινοβούλιο, στην Bundes, πώς λέγεται? Τι είπε? Έχουμε, λέει, νόμο που είναι ξύφος, λέει. Και αυτό το ξύφος, άμα το βγάλουμε για τις ενώσεις τις μουσουλμανικές, θα σας καθαρίσουμε, σαν να είπε. Ο σοσιαλδημοκράτης. Αυτό, γιατί το ανέφερα λοιπόν αυτό? Για το ελληνικό κράτος. Το ελληνικό κράτος είναι σε θέση να γνωρίζει ποιος κάθεται, πού κάθεται, τι κάνει, τι πρεσβεύει, αν έχει ριζοσπαστικές ιδέες, αν έχει εξτρεμιστικές ιδέες, αν. Να πάρουμε μαθήματα λοιπόν, γιατί μπορεί κάποια στιγμή να έχουμε αρνητικές εκπλήξεις. Αν χρειαστεί κάποια στιγμή να αντιμετωπίσουμε τη γνωστή εξανατολών απειλή, μην ξυπνήσουμε και εδώ με την πέμπτη φάνακα στο εσωτερικό μας. Εντάξει. Τώρα, οι Βρετανοί λένε ότι παρότι διέταξαν χθες τους διπλωμάτες να φύγουν από το Ισραήλ, θα συμμετέχουν ενεργά με διάθεση αεροσκαφών στην υποστήριξη του Ισραήλ. Από πού θα πετάνε αυτά? Δεν θα πετάνε από το Μπέρμιχαμ, από τις κυρίαρχες βάσεις θα πετούν, από το ακροτήρι. Άρα εμπλέκεται η Κύπρος, εμπλέκεται κατά κάποιο τρόπο και η Ελλάδα. Εντάξει, συμμετέχει μια φρεγάτα σε μια άσκηση του ΝΑΤΟ προγραμματισμένη, που όμως γίνεται εκεί, αλλά επίσης να πούμε ότι οι ΗΠΑ, εκτός από τα δύο αεροπλανοφόρα, έχουν προβεί και σε μια άλλη κίνηση. Έστειλαν αεροσκάφη Α10 από τις ΗΠΑ στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, τα οποία είναι έτοιμα να αναλάβουν δράση εναντίον πιανού, αν χρειαστεί, αν γίνει, με το Ιράν προφανώς, έτσι, ποιον άλλο να χτυπήσουν, τη Χαμάς? Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα να δούμε πού βρισκόμαστε, τι άλλο έχουμε σήμερα, για να πάμε να δούμε ποιες είναι οι προοπτικές. Λοιπόν, τι έγινε χθες? Στη βόρεια κατεύθυνση, οι Παλαιστινιακές ομάδες βομβάρδισαν το Σδερότ, το Γιάντ Μορντεχάι, το Νατίβ Χασάρα, το Ασκελόν και άλλους οικισμούς που συνορεύουν με τη λωρίδα της Γάζας. Δεν παρατηρήθηκαν μεγάλες συγκρούσεις. Ανατολικά και νότια. Οι λογαριασμοί Παλαιστινίων στο Telegram ανέφεραν νέες συγκρούσεις κοντά στο Κιμπούτς Μπέερι, αλλά Ισραηλινές και άλλες αραβικές πηγές δεν επιβεβαίωσαν τις πληροφορίες. Στη Δυτική Όχθη, οι Παλαιστίνοι συγκρούονται με Ισραηλινές δυνάμεις στην περιοχή των ορκισμών Ραμ-On και Τζενίν, στα σύνορα με το Λίβανο. Πριν από περίπου μισή ώρα, ένας Patriot πυροδοτήθηκε στα βόρεια σύνορα του Ισραήλ με το Λίβανο, στο Σαφέντ. Σύμφωνα με προκαταρκτικές πληροφορίες, ο πύραυλος συνετρίβη και πυροδοτήθηκε στο χωριό Κιμιάν Μαραγιούν στο νότιο Λίβανο. Δεν σημειώθηκαν άλλα μεγάλα επεισόδια στην παραμεθόρεια περιοχή. Λωρίδα της Γάζας. Οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ πυροβολούν με πυρά πυροβολικού στην λωρίδα της Γάζας. Λόγω της πυκνότητας των κτηρίων υπάρχουν πολλές απώλειες αμάχων. Περισσότεροι από 1.400 άνθρωποι σκοτώθηκαν και άλλοι 6.000 τραυματίστηκαν. Έχουμε πυρά πυροβολικού και αεροπορίας. Το διαδίκτυο ανέφερε ότι οι Ιορδανικές αρχές αποκλείουν τον δρόμο προς τη Δυτική Όχθη για να εμποδίσουν τον τοπικό πληθυσμό να συμμετάχει σε συγκρούσεις με Ισραηλινούς. Στο Ισραήλ συναντήθηκε ο Μπενζαμίν Νετανιάχου με τον Άντονι Μπλίνκεν και το μέλος της κυβέρνησης έκτακτης ανάγκης, τον Μπένι Γκάντς. Ο Μπλίνκεν είπε ότι τα κράτη υποστηρίζουν τη θέση του Ισραήλ και θα υπερασπιστούν τους συμμάχους εάν άλλες χώρες εισέλθουν στη σύγκρουση. Ιράν, στέλνει μήνυμα στο Ιράν. Ο Ιρανός υπουργός εξωτερικών Αμπτολαχιάν μετά το Λίβανο πήγε και στο Ιράκ. Ο Αλί Μπαράκα, ανώτερος αξιωματούχος της Χαμάς. Για να κρατηθεί η επιθέση μυστική και επιτυχημένη της 7ης Οκτωβρίου, οι φατρίες και οι σύμμαχοί μας δεν γνώριζαν την ώρα 0. Αλλά μετά από μισή ώρα, αφού εκδηλώθηκε η επιχείρηση, η οργάνωση ήλθε σε επαφή με όλες τις παρατάξεις της Παλαιστινιακής Αντίστασης, όπως και με τους συμμάχους μας στη Χεσμολάχ και το Ιράν. Ειδοποιήθηκαν και οι Τούρκοι και έγινε συνάντηση μαζί τους 3 ώρες αργότερα. Συνάντηση. Να τους χαίρεστε κύριοι στην Ουάσιγκτον και κύριοι στο Τελ Αβίβ.
που τους εμπιστεύετε να τους στείλετε και τον αγωγό. Μην χάσετε, στείλτε τον. Νετανιάχου. Ο Ερντογάν κατηγόρησε το Ισραήλ επειδή έκοψε το ρεύμα, το νερό και τα τρόφιμα στη λωρίδα της Γάζας. Την ίδια στιγμή που ο Ερντογάν διαπράττει ακριβώς το ίδιο έγκλημα πριν μπει η Χαμάς στο Ισραήλ και κτύπησε όλα τα κέντρα διανομής ηλεκτρικής ενέργειας και παραγωγής στη Ροζάβα, βορειοανατολική Συρία, τις δεξαμενές νερού, τα δίκτυα ίδρευσης και τα σιλό με το σιτάρι και 2 νοσοκομεία. Δηλαδή, και τώρα 3 εκατομμύρια άνθρωποι στην βορειοανατολική Συρία δεν έχουν ούτε ρεύμα, ούτε νερό και έχουν έλλειψη τροφίμων. Τη στιγμή που έκανε τα ίδια ο Ερντογάν, κατηγορεί το Ισραήλ ότι κάνει τα ίδια και λέει ο Νετανιάχου: δεν μπορώ να πάρω ηθικά μαθήματα από κάποιον του οποίου ο στρατός σφαγιάζει γυναίκες και παιδιά σε κουρδικά χωριά. Ο Ερντογάν δεν μπορεί να κάνει κήρυγμα στο Ισραήλ. Πες τα Νετανιάχου, βρες τον παλιό καλό σου εαυτό, γιατί δεν σε βλέπω καλά. Νετανιάχου, δεν σε βλέπω καλά. Ο πρώην ηγέτης της Χαμάς, Χαλέντ Μεσάλ, καλεί για μια Παρασκευή της πλημμύρας στο Αλαξά, σήμερα δηλαδή. Οι μουσουλμάνοι πρέπει να βγουν στους δρόμους σε όλο τον κόσμο να συμμετάσχουν στη μάχη. Η Δύση, η Αμερική, οι σιωνιστές θα δουν κομβόι μουζαχεντίν στο δρόμο τους προς την Παλαιστίνη. Αυτά ονειρεύεται. Εκπρόσωπος της Παλαιστινιακής πτέρυγας Ισλαμική Τζιχάντ προειδοποιεί για περαιτέρω επιθέσεις στο Ισραήλ και στο εξωτερικό. Οι σιωνιστές δεν ξέρουν τι έχουμε προετοιμάσει για αυτούς. Ό,τι έχετε δει να γίνεται στη Γάζα θα δείτε και σε άλλα μέρη. Απειλές. Είπαμε για 13 νεκρούς που είναι ξένοι υπήκοι, υπήκοοι. Η ταξιαρχία Αλ-Κασάμ το λέει αυτό, το επικαλείται το Reuters. Σας είπαμε ότι είναι πιθανό αυτό να είναι και μια επικοινωνιακή κίνηση για να υποχρεώσει τις ξένες δυνάμεις να πιέσουν το Ισραήλ να σταματήσουν, να μειώσουν τους. Με βλέπετε να φτιάχνουν τα μαλλιά μου, γιατί ήρθα από την τηλεοπτική εκπομπή που έκανα στην Αυτεμπορική. Εκεί με έβαλαν τα συστήματα και αν με βλέπετε έτσι χλωμό δεν είναι επειδή έχω κάτι, είναι επειδή δεν πρόλαβα να καθαρίσω το πρόσωπο. Μετά θα το καθαρίσω. Και τα μυαλά βάλω και λάκ και τέτοια πράγματα. Εκεί γίνονται επαγγελματικά. Μπορεί κάποια στιγμή να τα κάνουμε και εμείς εδώ. Στο Τελ Αβίβ έφτασε ο Υπουργός Άμυνας Λόιτ Όστιν, συναντήθηκε με τον Υπουργό Άμυνας, τον Γιοάβ Γκάλαντ, τον ομόλογό του, τον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων, είδα μια φωτογραφία, και με τον Νετανιάχου. Είπε ότι είμαστε κοντά σας. Η Αίγυπτος έχει ενισχύσει την ασφάλεια κατά μήκος των συνόρων με τη Γάζα, αναπτύσσοντας χιλιάδες δυνάμεις ασφαλείας, ανέφερε το Associated Press, επικαλούμενο ανώτερο αξιωματούχο ασφάλειας της Αιγύπτου, ο οποίος είπε η Αίγυπτος έλαβε πρωτοφανή μέτρα για να αποτρέψει μία παραβίαση των συνόρων της με τη Γάζα και ανέφερε ο Αιγύπτος αξιωματούχος ότι μία χερσαία εισβολή του Ισραήλ στο έδαφος της Γάζας θα είναι σοβαρό λάθος. Η Αίγυπτος έχει προτείνει τη δημιουργία ασφαλών ζωνών εντός της Γάζας, ζητώντας να επιτραπεί η παράδοση ανθρωπιστικής βοήθειας μέσω της Ράφα. Είπε και η Τουρκία, αφήστε μας να στείλουμε ανθρωπιστική βοήθεια. Λοιπόν, είπαμε ότι ο Αμπτολαχιάν συναντήθηκε με τον επικεφαλής της Χεσμολάχ στο Λίβανο. Η συνάντησή τους επικεντρώθηκε στην ασταθή κατάσταση στη Μέση Ανατολή. Σύμφωνα με ανακοίνωση της Χεσμολάχ σχετικά με τη συνάντηση, την οποία επικαλείται το Times of Israel, ο Χουσεΐν Αμίρ Αμπτολαχιάν και ο Γενικός Γραμματέας της οργάνωσης Χασάν Νασράλα συναντήθηκαν στη Βηρετό τα ξημερώματα της Παρασκευής, σήμερα δηλαδή, για να συζητήσουν την Ισραηλινή επιθετικότητα στη Γάζα και τα βάναυσα εγκλήματα που διαπράχθηκαν κατά του λαού της Γάζας. Το Ιράν βρίσκεται στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος για την άνευ όρων στήριξη στην Χαμάς. Από την άλλη η Χεσμολάχ, η οποία επίσης υποστηρίζεται από το Ιράν και δραστηριοποιείται στο Λίβανο, από τις 7 Οκτωβρίου, όταν οι ένοπλοι της Χαμάς εισέφαναν στο Ισραηλινό έδαφος, μέχρι σήμερα έχει πραγματοποιήσει μια σειρά σποραδικών επιθέσεων στο Ισραήλ, με αποτέλεσμα την ανταλλαγή πυρών με τις Ισραηλινές δυνάμεις. Στις επιθέσεις έχουν εμπλακεί και παλαιστινιακές ομάδες, δηλαδή πρόσφυγες που είναι σε καταβλισμούς στο Λίβανο.
Τα περιστατικά προκάλεσαν την ανησυχία ότι η Χεσμολάχ θα συμμετάσχει στον πόλεμο με το Ισραήλ. Μάλιστα, όπως μετέδωσε το BBC, το Ισραήλ στέλνει στα σύνορα με το Λίβανο μεγάλο μέρος των 300 και χιλιάδων εφέδρων που έχει κινητοποιήσει τις τελευταίες μέρες. Προετοιμάζεται για πόλεμο σε 2 μέτωπα δηλαδή. Πάντως, χθες ο Αμπτουλαχιάν δήλωσε ότι το άνοιγμα ενός νέου μετώπου κατά το Ισραήλ στη Μέση Ανατολή θα εξαρτηθεί από τις ενέργειες του εβραϊκού κράτους στη λωρίδα της Γάζας. Αυτά τα έχουμε πει πρώτοι, έτσι, μέρες πριν. Πριν από το Λίβανο, ο Αμπτουλαχιάν ήταν στο Ιράκ. Επίσης, έχει προγραμματιστεί να μεταβεί στη Συρία αργότερα σήμερα την Παρασκευή. Να πούμε ότι στη Συρία είχαμε βομβαρδιστεί τα 2 αεροδρόμια. Έχουμε μία δημοσκόπηση που δείχνει ότι ο Νετανιάχου δεν τα πάει καλά. Θα του κόψουν το λογαριασμό και θα τον χρεώσουν του Νετανιάχου. Το BBC, ο ΟΗΕ και ακόμα και οι ΗΠΑ λένε δεν μπορεί σε 24 ώρες να φύγουν 1,1 εκατομμύριο άνθρωποι. Αυτό σημαίνει ότι 40.000 άτομα θα εγκαταλείπουν κάθε ώρα την περιοχή. Το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών καταδίκασε χθες Πέμπτη τις Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές στα 2 κυριότερα συριακά αεροδρόμια που τα έθεσαν εκτός λειτουργίας, κρίνοντας ότι αποτέλεσαν κατάφορη παραβίαση της εθνικής κυριαρχίας της χώρας και των κανόνων του διεθνούς δικαίου. Λέει λοιπόν, είπαν ότι θα μπορούσαν να προκαλέσουν κλιμάκωση. Εγώ έχω να σας πω το εξής. Με βάση αυτά που γνωρίζω, εκτός και αν άλλαξε κάτι, η Δαμασκός, το κράτος της Συρίας, έχει αναθέσει τον έλεγχο του αέριου χώρου στη Ρωσία. Η Ρωσία που έχει τη δύναμη και στην Ταρτούς έχει μια ναυτική βάση, αλλά έχει μια αεροπορική βάση στο Χμεϊμίν, δηλαδή μέσα στο διεθνές αεροδρόμιο της Λατάκιας. Και εκεί έχει πυράβλους, νομίζω S-400, και με τα ραντάρα αυτά ελέγχει τον αέριο χώρο της Συρίας. Γιατί λοιπόν καταδικάζει, γιατί δεν τα σταμάτησε τα μαχητικά του Ισραήλ? Εδώ κάτι συμβαίνει, έτσι. Κάτι τρέχει άλλο. Κάποια συμφωνία μεταξύ της Ρωσίας και του Ισραήλ για αυτό το θέμα. Ο Σίση δήλωσε χθες ότι η χώρα του καταβάλει κάθε προσπάθεια για να περιορίσει ο ηγέτης της Αιγύπτου την κλιμάκωση της σύγκρουσης μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς και να πετύχει μια κατάπαυση του πυρός. Προσπαθούμε να ελαφρύνουμε τα δεινά του Παλαιστινιακού λαού στη Γάζα και οι εκκλήσεις μας δεν έχουν τέλος. Μιλάμε με τους ηγέτες και τους αξιωματούχους, είπε ο πρόεδρος της Αιγύπτου. Ο Σίση τόνισε ότι οι κάτοικοι της Γάζας πρέπει να εμφανιστούν απτόητοι και να παραμείνουν στη γη τους, την ώρα που πολλαπλασιάζονται οι εκκλήσεις να επιτρέψει το Κάιρο την ασφαλή έξοδο των αμάχων από τον Παλαιστινιακό θύλακα μέσω του μεθοριακού περάσματος Ράφα. Είναι το μοναδικό πέρασμα που δεν ελέγχει το Ισραήλ. Λοιπόν, τώρα το Foreign Policy μιλάει για τη βαθιά ρήξη που υπάρχει στο εσωτερικό του Ισραήλ και την επικράτηση ασφαλμένων αντιλήψεων για τις προθέσεις του αντιπάλου που είχαν οδηγήσει και στον ευνηδιασμό και το 1973. Εντάξει, κάνει έναν παραλληλισμό. Λοιπόν, αυτά για να δούμε πού είμαστε σήμερα, έτσι. Τι πρόκειται να συμβεί. Για να δούμε. Να δούμε τι πρόκειται να συμβεί. Πάμε εδώ, είμαστε στο... Λοιπόν, είπαμε τι έχει κάνει η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία. 6.000 βλήματα από αεροπορικά έχει εκτοξεύσει. Οι επιστρατευμένες δυνάμεις μαζί με τον τακτικό στρατό έχουν χωριστεί στο νότιο μέτωπο στη Γάζα και στο βόρειο μέτωπο στο Λίβανο, άρα είναι έτοιμο το Ισραήλ να κάνει πόλεμο σε 2 μέτωπα. Έχουμε το τελεσίγραφο εκένωσης της πόλης της Γάζας, 24 ώρες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μετά από 48 ώρες θα πρέπει να αρχίσει κανονικά, αφού έχει ολοκληρωθεί η εκένωση, αλλιώς δεν θα έλεγαν 24 ώρες, αμέσως μετά θα μπορούσε να αρχίσει η επιχείρηση. Είπαμε, σημειώνουμε την παρουσία του Αμπτουλαχιάν σε Λίβανο, Ιράκ, Λίβανο, Συρία. Και στις 3 αυτές χώρες το Ιράν ασκεί στρατηγική επιρροή
και μπορεί να τους εμπλέξει με κάποιο τρόπο στον πόλεμο που θα ξεκινήσει η Χεσμολάχ. Είπαμε για τα 2 αεροπλάνα που μετέφεραν χθες και στρατιωτικούς ανώτατους αλλά και πολεμικό υλικό στη Δαμασκό και στο Χαλέπι, γύρισαν πίσω, που και αυτό είναι μια ένδειξη ότι το Ιράν προετοιμάζεται, έτσι. Είπαμε για την 92η μεραρχία που φεύγει από το Αγβάζ και πάει στην... Τώρα, είπαμε ότι ο Ραϊσί, ο πρόεδρος του Ιράν, μίλησε με τον Άσαντ, μίλησε και με τον πρίγκιπα της Σαουδικής Αραβίας και δήλωσε την πρόθεσή του να επικοινωνήσει με όλους τους ηγέτες των μουσουλμανικών χωρών για να πετύχει την ενότητα του μουσουλμανικού κόσμου εναντίον του Ισραήλ και υπέρ των Παλαιστινίων. Επίσης, γνωστό είναι ότι βρίσκεται ήδη το Gerald Ford, το αεροπλανοφόρο, το μεγαλύτερο του κόσμου, στις ακτές κοντά στο Ισραήλ. Έρχεται και το Dwight Eisenhower, το δεύτερο αεροπλανοφόρο. Αυτές είναι κινήσεις που κάτι θέλουν να δείξουν. Ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ βρίσκεται στην περιοχή, συναντήθηκε με όλους τους αξιωματούχους στο Ισραήλ, με τον Αμπάς, με τον βασιλιά της Ιορδανίας. Ήρθε και ο Υπουργός Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Τι άλλο. Ήρθαν τα Α-10 στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, άρα οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είναι έτοιμες καταρχάς με την παρουσία τους να αποτρέψουν την εμπλοκή του Ιράν ή των υπεργολάβων του, και αν δεν καταστεί αυτό δυνατόν, κατά πάσα πιθανότητα θα έχουμε θερμή εμπλοκή και του Ισραήλ και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής εναντίον των αυτών που εμπλέκονται στον πόλεμο και κατά πάσα πιθανότητα εναντίον του Ιράν. Τεράστιο ζήτημα, τεράστιο ζήτημα. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε την έναρξη της επιχείρησης. Θα δούμε ποια θα είναι η επιχείρηση. Εδώ να πούμε ότι εμπλέκεται η Κύπρος με την χρησιμοποίηση της κυρίαρχης βάσης του ακροτηρίου, λες και την κληρονόμησαν από τη μάνα τους οι Άγγλοι. Θα χρησιμοποιήσουν πιθανότητα τη βάση για να επιχειρήσουν, αν χρειαστεί, να βοηθήσουν το Ισραήλ. Η Ελλάδα έχει μια εμπλοκή δια τις τεθλασμένες, έχουμε μια φρεγάτα είπαμε στην περιοχή, αλλά δεν βρίσκεται ως συμμετέχουσα σε μια ανατοϊκή επιχείρηση, ανατοϊκή δύναμη. Αυτά. Τώρα, εάν ξεσπάσει πόλεμος τελικώς και εμπλακεί το Ιράν, εκεί ένα μεγάλο ερωτηματικό είναι πώς θα αντιδράσουν σε περίπτωση που έχουμε ένα ανθρωπιστικό δράμα των Παλαιστινίων της Γάζας, πώς θα αντιδράσει ο μουσουλμανικός κόσμος. Είπαμε ότι έχουμε Παλαιστινίους στο Λίβανο, Παλαιστινίους 2 εκατομμύρια έχουμε στην Ιορδανία και μάλιστα στα σύνορα. Πώς θα επηρεάσει οι διαδηλώσεις ή αντιδράσεις του κόσμου τις κυβερνήσεις, που πιθανόν να μην θέλουν να αντιδράσουν, αλλά αν πιεστούν και νιώσουν την ανάγκη της πίεσης της κοινής γνώμης, πιθανόν να έχουμε αντιδράσει και από τον αραβικό και τον μουσουλμανικό κόσμο. Αυτό, ο τρόπος και ο βαθμός της αντίδρασης θα επηρεάσει και την πορεία των εξελίξεων, πιστεύω. Εάν ενωθεί ο μουσουλμανικός κόσμος και ο αραβικός κόσμος, γιατί η Τουρκία παίζει ένα τέτοιο παιχνίδι, έτσι, εναντίον του Ισραήλ και των ΗΠΑ, τότε θα είναι δύσκολα να αντιμετωπιστεί η κατάσταση. Δεν είναι τυχαία η παρουσία των 2 αεροπλανοφόρων. Μπορεί να κινδυνεύσει ακόμα και η ίδια η ύπαρξη του κράτους του Ισραήλ. Γι' αυτό είναι οι Αμερικανοί εκεί, γι' αυτό πήγαν και οι Άγγλοι εκεί, γι' αυτό και οι Άγγλοι είπανε διώξτε τους διπλωμάτες. Κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει. Εν πάση περιπτώσει, η κατάσταση είναι κοντά μας, εμπλέκεται η Κύπρος, είπαμε, και εμείς είμαστε εδώ κοντά. Θα πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, θα πρέπει η Ελλάδα να αναθεωρήσει την πολιτική της που σχετίζεται με την προστασία των συνόρων και με την παροχή ασύλου, να την αναθεωρήσει για να μην βρεθούμε προ δυσάρεστων εκπλήξεων, και πάμε να δούμε τι γίνεται με την Τουρκία. Καταρχάς, καλά μιλάμε τώρα για την υποκρισία, τα είπαμε, ότι τη στιγμή που κάνει ακριβώς τα ίδια ο Ερντογάν στους Κούρδους της Συρίας, κατηγορεί το Ισραήλ γιατί κόβει το ρεύμα και το νερό. Μα ο ίδιος βομβαρδίζει εδώ και 10 μέρες.
τα έχουμε πει εδώ, τι έχει εκτυπηθεί, το 80% των κατοίκων της βορειοανατολικής Συρίας δεν έχει ρεύμα, νερό και δυσκολεύεται και σε θέματα τροφίμων και φαρμάκων και 2 νοσοκομεία και σχολεία και άλλες εγκαταστάσεις που δεν έχουν σχέση με το στρατό, έτσι. Τώρα, έκαναν και μια άλλη αθλιότητα. Πριν από, όταν έγινε η εισβολή στη Σερεκάνια, η πηγή ειρήνης νομίζω όπως τη λένε, πηγή αίματος ήταν, με την άδεια του Τραμπ τότε, το μεγαλύτερο λάθος του πιστεύω που έκανε, τότε είχαν ρίξει βόμβες φωσφόρου και υπήρχε ένα παιδί το οποίο είχε εγκάβματα σε όλο το σώμα. Εγώ τώρα δεν θέλω να μιλάω για παιδιά γιατί τα χρησιμοποιούν όλοι και τα εκμεταλλεύονται, αλλά αυτό είναι αλήθεια, ένα παιδί 10 ετών πόσο ήταν. Και το παιδί αυτό, επειδή είχαν καεί και τα ρόχα του, ήταν σχεδόν γυμνό και το πήγαν στο νοσοκομείο, φαινόταν όμως με φουσκάλες στο σώμα το όλο, εγκάβματα σε όλο το σώμα. Αυτή η φωτογραφία έμεινε. Την πήραν οι Τούρκοι λοιπόν τώρα και επειδή καταγγέλθηκε ότι και το Ισραήλ ρίχνει βόμβες φωσφόρου και στη Γάζα και στο Λίβανο, έβαλαν αυτή τη φωτογραφία οι Τούρκοι που προκάλεσαν αυτή τα εγκάβματα στο κουρδάκι της Συρίας, της Ροζάβα, κυκλοφορούσαν αυτή τη φωτογραφία και λέγανε ότι είναι ένα παιδί Παλαιστίνιος της Γάζας με εγκάβματα από βόμβες του Ισραήλ. Δηλαδή μιλάμε για, και να σας πω κάτι, θα μπορούσε να είναι πλάνη. Όλοι μας έχουμε, και εγώ τουλάχιστον, άμα δεν έχεις χρόνο να καθίσεις να δεις ποιος τι μπορεί κάτι να το αναμεταδώσεις. Τέτοια λάθη κάνουμε όλοι, πιστεύω, όσοι έχουμε, αλλά αυτό δεν ήταν λάθος, διότι έμπαιναν από κάτω οι Κούρδοι και λέγανε τι είναι αυτά που λες, είναι Κούρδοι. Παρ' όλα αυτά το χρησιμοποίησαν πολιτικά, ένα έγκλημα που έκαναν οι ίδιοι το χρέωσαν στο Ισραήλ, χωρίς να σημαίνει ότι δεν έκανε τέτοιο το Ισραήλ. Έριξε βόμβες φωσφόρου. Αλλά γιατί εσύ που είσαι ο αναμάρτητος στολίδων Βαλέτο, έτσι, αφού εσύ το έκανες, γιατί το χρεώνεις σε άλλον. Λοιπόν, υπάρχει μια οργάνωση, το IHH, IHH. Είναι η οργάνωση, μια ΜΚΟ που ελέγχεται απολύτως από το βαθύ κράτος της Τουρκίας. Είναι η οργάνωση που είχε διοργανώσει την επιχείρηση με το Μαβί Μαρμαρά. Δηλαδή το 10 πότε ήταν. Ξεκίνησαν εκπαιδευμένοι από τους Τούρκους πεζοναύτες και τα είχα κάνει τότε ολόκληρη μελέτη, είχα όλα τα στοιχεία, κάπου τα έχω δηλαδή, και πήγαν, δυστυχώς παρασύρθηκαν και κάποιοι δικοί μας, μαζί με το Μαβί Μαρμαρά, και λέω γιατί παρασύρθηκαν. Διότι έβαλαν όλοι αυτόν τον στολίσκο να αναχωρήσει από το λιμάνι της Αμοχώστου, το κατεχόμενο, για να νομιμοποιήσουν, καταλάβατε. Πήγαν λοιπόν και το Ισραήλ έκανε μια παράνομη επιχείρηση. Εκτός των χωρικών του υδάτων, κατέβηκαν από τα ελικόπτερα πάνω στο Μαβί Μαρμαρά, είχαμε 9 νεκρούς, ένας από τους Αμερικανούς πολίτες, διακόπηκαν οι σχέσεις της Τουρκίας με το Ισραήλ. Κάποια στιγμή είχε πάει ο Ομπάμα νομίζω και έβαλε, αν δεν κάνω λάθος, τον Νετανιάχου να μιλήσει στο τηλέφωνο με τον, του βάλε το τηλέφωνο στα αυτή δηλαδή, με τον Ερντογάν για να σπάσει ο πάγος. Σε βάση περιπτώσει ο πάγος έσπασε πριν λίγα χρόνια. Αυτή η οργάνωση που είναι μια οργάνωση του τουρκικού βαθέως κράτους, τώρα διάβασα τον επικεφαλής της, τι να σας πω τι έλεγε, κάπου κυκλοφορεί και στα αγγλικά, ότι θα ενωθεί όλος ο κόσμος, ο μουσουλμανικός κόσμος, θα πνίξει το Ισραήλ, θα. Μιλάμε για απίστευτη εχθρότητα και έχει φυσικά αυτή την καραμέλα των Τούρκων, ενώ οι Τούρκοι ήταν οι πρώτοι απικιοκράτες. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν μια απικιοκρατική δύναμη. Ξεζούμισε τους λαούς, έκανε παιδομαζώματα. Τώρα λοιπόν λένε, κατηγορούν τους άλλους για απικιοκράτες και ότι εμείς πρέπει να επανέλθουμε εκεί που ήταν η Οθωμανική. Λένε μάλιστα όσο ήταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν είχαν πολέμους. Λένε να ξαναγίνει η Οθωμανική Αυτοκρατορία και το Ισραήλ και η Παλαιστίνη. Αυτό λοιπόν να δείτε που είναι Ερντογάν. Απλά το πρόσωπο είναι του ηγέτη της ΜΚΟ, αλλά μιλάει ο Ερντογάν διαστόματος του ατόμου αυτού. Τώρα, έχουμε και μια άλλη πληροφορία που σχετίζεται με τα δικά μας ζητήματα. Πού βρισκόμαστε, ναι.
Η τουρκική υπηρεσία πληροφοριών έχει αναπτύξει ένα πολύ μεγάλο δίκτυο, ξοδεύει απίστευτα λεφτά, πολλές δεκάδες εκατομμύρια δολάρια, για να αναπτύξει δίκτυο στο νότιο Κουρδιστάν, δηλαδή στο βόρειο Ιράκ, στην αυτόνομη περιοχή του Κουρδιστάν, με έναν διπλό στόχο. Ο πρώτος, να υπονομεύσει την αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν, να διαλυθεί δηλαδή αυτό το κράτος που ιδρύθηκε με τη βοήθεια των Αμερικανών από το 1992 και νομιμοποιήθηκε το 2005 με το νέο σύνταγμα του Ιράκ, οπότε αναγνώρισε την αυτονομία. Και ο δεύτερος στόχος είναι να εντοπίζει πατριώτες οι οποίοι είτε βοηθούν το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν και τα λοιπά, και να τους σκοτώνει ή να δείχνει στόχους να έρχονται να κτυπάνε τα μη επανδρομένα. Έστειλε λοιπόν ένα στέλεχος στη Σμιτ, στη Σουλεϊμανίγια, και τον έστειλε εκεί να πιάσει δουλειά σε ένα 5-στερο ξενοδοχείο ως κομμωτής. Πήγε λοιπόν ο τύπος αυτός ως κομμωτής, έκανε τον κομμωτή εκεί και κάποια στιγμή βγήκε έξω για ειδική επιχείρηση. Πήγε να σκοτώσει έναν πατριώτη Κούρδο, εκεί στη Σουλεϊμανίγια, σε μια κομμόπολη. Ο τύπος αυτός λοιπόν οπλοφορούσε, γύρισε, τραυματίστηκε, του την άναψε, τον σκότωσε. Ποιος ήταν αυτός? Ήταν ο Σινάν Ντεμίρ Γιουρέκ, γεννηθής στην Τοκάτη του πολεμονιακού πόντου, την Βυζαντινή Ευδοκιάδα δηλαδή, στέλεχος της υπηρεσίας πληροφοριών, ο οποίος το έπαιζε κομμωτής ως κάλυμα, σωστή ενέργεια, αλλά ατύχησε γιατί ο άλλος κρατούσε όπλο και του φύτεψε στο κεφάλι. Κρατήστε το κι αυτό. Δεν πάνε όλα καλά σε αυτές τις επιχειρήσεις και αυτή πήγε πολύ άσχημα μάλιστα, ιδιαίτερα για τον δράστη. Και να πάμε τώρα στις οβιδιακές μεταμορφώσεις του Ερντογάν. Ο Ερντογάν, όπως ξέρετε, ειδικά αυτές τις μέρες, πραγματικά αυτό θα πρέπει να το αναγνωρίσουμε, είναι αριστοτέχνης της πολιτικής, μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Δεν είναι μόνο το εκρεμές από τη Ρωσία στη ΣΥΠΑ και το ανάποδο. Την ίδια στιγμή βαράει μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Ενώ βρίζει την Αμερική και το Ισραήλ, προσέξτε τι κάνει με τη Σουηδία. Τα γυρνάει για να κερδίσει, να αποκαταστήσει αν θέλετε τις πιστώσεις που έχασε βρίζοντας. Προσέξτε. Η Τουρκία επιβεβαίωσε χθες Πέμπτη στο ΝΑΤΟ τη δέσμευσή της να επικυρώσει την εισδοχή της Σουηδίας στο Διεθνή Οργανισμό, όπως προέβλεπε συμφωνία που κλείστηκε στη Σύνοδο Συμμαχίας στο Βίλνιους τον Ιούλιο, διαβεβαίωσε ο Στόλτεμπεργκ, Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ. Οι Υπουργοί Άμυνας του ΝΑΤΟ που συνεδρίασαν προχθές Τετάρτη και χθες Πέμπτη στις Βρυξέλλες, άσκησαν πίεση στην Ουγγαρία και στην Τουρκία να επικυρώσουν το συντομότερο την ένταξη της Σουηδίας στη Συμμαχία, δήλωσε πηγή του γαλλικού πρακτορείου ενήμερη για όσα διαμήφθηκαν. Μόνο αυτές οι δύο χώρες από τις 31 του οργανισμού δεν έχουν ακόμα επικυρώσει, η Φιλανδία είναι ήδη μέλος, τη Σουηδία, μένουν αυτές οι δύο χώρες. Στη Σύνοδο του Βίλνιους ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν δεσμεύτηκε ότι θα προωθήσει το αίτημα στο κοινοβούλιο της χώρας του, αλλά ακόμα δεν υπάρχει κάτι. Ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Γιασάρ Γκουλέρ επιβεβαίωσε ότι η Τουρκία παραμένει δεσμευμένη στην τήρηση της συμφωνίας που κλείστηκε στο Βίλνιους για την οριστικοποίηση της εισόδου της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Είπε ο Στόλτεμπεργκ στον τύπο. Αναμένω τώρα η τουρκική κυβέρνηση να καταθέσει το πρωτόκολλο εισδοχής στο Κοινοβούλιο και να συνεργαστεί μαζί του για να εγγυηθεί την ταχεία επικύρωσή του. Σύμφωνα με διπλωματικές πηγές, η Τουρκία παίζει το χαρτί της Σουηδίας για να εξασφαλίσει πράσινο φως από τη ΣΥΠΑ όσον αφορά τα F-16. Η κυβέρνηση Biden δεν εναντιώνεται σε αυτή, όμως την εμποδίζει το Αμερικανικό Κογκρέσο. Ο Μητσοτάκης μίλησε προχθές με τον νέο πρόεδρο της Επιτροπής, αυτόν που αντικατέστησε το Μενέντες, ο οποίος και αυτός ζώρικος μου φαίνεται προς την Τουρκία. Σύμφωνα με άλλο διπλωμάτη του ΝΑΤΟ, η τουρκική κυβέρνηση συνεχίζει να προβάλλει επιχειρήματα που συνδέονται με τον αντιτρομοκρατικό αγώνα για να δικαιολογήσει την καθυστέρηση στη διαδικασία έγκρισης της εισδοχής της Σουηδίας. Η Άγκυρα κατηγορεί τη Σουηδία κτλ. Εν πάση περιπτώσει, τώρα, αν είπε ψέματα ο Γκουλέρ, είναι άξιοι της τύχης του στο ΝΑΤΟ. Δηλαδή, βγήκε ο ίδιος ο Στόλτεμπεργκ και λέει: η Τουρκία θα επικυρώσει. Ενώ ακόμα δεν είναι σίγουρη, δεν έμαθε την Τουρκία.
ή δεν θέλει να την ξέρει για άλλους λόγους. Τώρα πάμε στη μεγάλη πληγή στις σχέσεις μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και Τουρκίας. Ανακοινώθηκε επίσημα από το Λευκό Οίκο ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ότι ο κύριος Biden ανανέωσε για 1 χρόνο την κατάσταση έκτακτης ανάγκης, με βάση την οποία παραμένουν τα αμερικανικά στρατεύματα στη βορειοανατολική Συρία, συνεχίζεται ο αγώνας εναντίον του Ισλαμικού κράτους και συνεχίζεται η υποστήριξη και των δυνάμεων, των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, η ραχοκοκαλιά των οποίων είναι οι Κούρδοι, και η συνεργασία μαζί τους προς μεγάλη λύπη του Ερντογάν. Τι να κάνουμε, Έρντο, τι να κάνουμε. Λοιπόν, ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, αποφάσισε να παρατείνει την κατάσταση εθνικής έκτακτης ανάγκης που προέρχεται από τη Συρία. Σύμφωνα με τη δήλωση του Λευκού Οίκου, ο Μπάιντεν ενημέρωσε το Κογκρέσο των ΗΠΑ ότι θα παρατείνει τη διάρκεια του προεδρικού διατάγματος που ανακοίνωσε στις 14 Οκτωβρίου 2019, προκειμένου να αντιμετωπίσει τις εξελίξεις στη Συρία και την ασυνήθιστη και έκτακτη απειλή για την εθνική ασφάλεια και εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ που προέρχονται από αυτήν τη χώρα. Προσέξτε, ασυνήθιστη και έκτακτη απειλή για την εθνική ασφάλεια και την εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ που προέρχονται από τη Συρία. Στη δήλωση που απευθύνεται στο Κογκρέσο, ο Μπάιντεν αναφέρει: η στρατιωτική επιχείρηση της τουρκικής κυβέρνησης στη Βόρεια Συρία, καμπανάκια Έρντο, καμπανάκια, η στρατιωτική επιχείρηση της τουρκικής κυβέρνησης στη Βόρεια Συρία υπονομεύει την εκστρατεία που έχουμε για να νικήσουμε το ISIS, θέτει σε κινδύνους τους αμάχους και αποτελεί μεγαλύτερη απειλή. Αυτό που κάνει η Τουρκία. Αυτό συνεχίζει να υπονομεύει την ειρήνη, την ασφάλεια και τη σταθερότητα στην περιοχή και αποτελεί μια ασυνήθιστη και εξαιρετική απειλή για την ασφάλεια και την εξωτερική πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών. Ως εκ τούτου αποφάσισε ότι είναι απαραίτητο να συνεχιστεί η κηρυγμένη εθνική έκτακτη ανάγκη. Λοιπόν, τι μας είπε ο κύριος Μπάιντεν? Ευτυχώς που το κατάλαβαν, ότι αυτά που κάνει η Τουρκία, που βομβαρδίζει τους συμμάχους των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, αποτελούν ασυνήθιστη και εξαιρετική απειλή για την εθνική ασφάλεια και την εξωτερική πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών. Λοιπόν, αυτά για σε σχέση με την Τουρκία. Να πάμε στο πέμπτο θέμα μας που είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εκεί συνεχίζεται το χάος στο Κογκρέσο. Είπαμε στη χθεσινή εκπομπή ότι είχαν προτείνει τον Κάντσις, πώς τον είναι αυτόν, το νούμερο 2 στην ιεραρχία των βουλευτών στη Βουλή των Αντιπροσώπων, ο οποίος όμως προέρχεται από μια βαριά ασθένεια, πιθανότατα πάσχει από καρκίνο. Και το δεύτερο αμάρτημά του δεν είναι αρεστός στον Τραμπ και στους τραμπικούς βουλευτές. Γι' αυτό λοιπόν απέσυρε την υποψηφιότητά του και πάλι είμαστε στο χάος. Και αυτό αποτελεί σοβαρό πρόβλημα για τις ίδιες τις ΗΠΑ, στη λειτουργία του κράτους δηλαδή, αλλά και για την βοήθεια οικονομική και στρατιωτική και στην Ουκρανία αλλά και στο Ισραήλ. Για να δούμε το σχετικό δημοσίευμα. Ο Ρεπουμπλικάνος υποψήφιος για το αξίωμα του Πρόεδρου της Βουλής των Αντιπροσώπων ανακοίνωσε χθες βράδυ, Πέμπτη, ότι αποσύρει την υποψηφιότητά του με το σώμα παραλυμμένο για πάνω από μία εβδομάδα να βυθίζεται ακόμα περισσότερο σε μία βαθιά κρίση. Ο βουλευτής της Λοζιάννας Στιβ Σκαλίζ, επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας των Ρεπουμπλικάνων, τι θυμήθηκα τώρα. Είχα πάει μια φορά, ήταν φίλος μου ο Χάρι Κλίν. Τώρα δεν ξέρω τι λέτε, ήταν μια μεγάλη μορφή, αυτή η λεγόμενη stand comedy είχε κάνει στις ΗΠΑ, μετά ήρθε εδώ, μαζί με τον Κακουλίδη, τον αείμνηστο και αυτόν που έγραφε τα κείμενα και ένας άλλος μου διαφεύγει το όνομά του, έσπαγαν ταμεία, δεκαετία του τέλη, δεκαετία του 70, δεκαετία του 80 κτλ. Πήγα μια φορά λοιπόν στο θέατρο να το δω, επειδή με γνώριζε, τη μισή παράσταση την έπαιξε πάνω μου.
Σάββατο, και την έπαιζε και στα ποντιακά, δεν τον ένιζε άμα κατά. Σάββατο πολύ με βρίξεις και τα λοιπά. Και επειδή λέει εδώ σκαλής, είχε ένα, τώρα δεν ξέρω, κάποιοι άνθρωποι που πεθαίνουν θα μου πείτε εγώ γελάω. Τι να κάνουμε, πώς θα ξεπεράσεις όλα αυτά, πραγματικά και εγώ λυπάμαι, αλλά και έλεγε ένα σκέτς, σκάβς, μιλούσε δηλαδή όπως σαν χωριάτης, σκάβς, και εδώ λέει σκαλής, γι' αυτό το σκέφτηκα τώρα και το συνειρμικά το ανέφερα, σκάβς. Λοιπόν, ο βουλευτής της Λουιζιάννας Στιβ Σκαλίζ, επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας των Ρεπουμπλικάνων, ο οποίος εξασφάλισε άτυπα σε ψηφοφορία το χρήσμα του κόμματός του για να αντικαταστήσει τον Κέβιν Μακάρθι, τον οποίο τον έφαγαν οι τραμπικοί, δεν κατάφερε να εξασφαλίσει την απαραίτητη υποστήριξη, 217 ψήφους, εξαιτίας των αδελφοκτόνων συγκρούσεων μεταξύ των λεγόμενων μετριοπαθών και των τραμπικών βουλευτών. Μόλις μοιράστηκα με τους συναδέλφους μου το ότι αποσύρω την υποψηφιότητά μου για τη θέση του Προέδρου, είπε ο Σκαλίζ σε δημοσιογράφους. Υπάρχει δουλειά να γίνει ακόμα, είπε προσθέτοντας δεικτικά ότι ορισμένοι έχουν δικούς τους σκοπούς που προωθούν. Οι Ρεπουμπλικάνοι της Βουλής ξόδεψαν ώρες διαπραγματευόμενοι και κλεισμένων των θυρών χθες, αλλά δεν μπόρεσαν να ξεπεράσουν τον διχασμό και να ψηφίσουν τον κύριο Σκαλίζ και Σκάφτ. Δεν αντέχουν περισσότερες από 4 αποσκυρτήσεις, καθώς ελέγχουν το σώμα με οριακή πλειοψηφία, 221-212. Η Βουλή παραμένει επομένως χωρίς πρόεδρο για 10 μέρες μετά την ιστορική πάυση του Μακάρθι. Εγώ δεν το ξέρω αυτό τώρα. Άμα κάποιος, δηλαδή συγγνώμη, δεν ψηφίσουν κάποιοι Ρεπουμπλικάνοι και δεν υπάρχει πρόεδρος, δεν μπορούν να ψηφίσουν οι Δημοκρατικοί τον πρόεδρο. Απαγορεύεται. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Λοιπόν, αυτά με τις ΗΠΑ και να πάμε στο τελευταίο θέμα που είναι η Ρωσία. Εκεί παρότι υπήρχε μια ύφεση τις τελευταίες μέρες, βλέπω ότι οι Ουκρανοί χτύπησαν με πλοία μη επανδρωμένα σκάφη. Χτύπησαν 2 πλοία του στόλου του Ευξήνου Πόντου στη Σεβαστούπολη. Είχαμε επίσης και στο Μπελγκορόντ και στο Μπριάνσκ, νομίζω, επιθέσεις με μη επανδρωμένα αεροσκάφη. Κατά τα άλλα, οι επιχειρήσεις επικεντρώνονται, είδα ότι κάνουν κάποιες συγκεντρώσεις και στο Ρομπότινο, αλλά στα μετώπιστα για να μην είναι στο βεληνικές του ρωσικού πυροβολικού, κάνουν κάποιες συγκεντρώσεις. Είδα, υπάρχει ένα αξιόλογο, μια αξιόλογη διεξαμενή σκέψη, εγώ δεν θέλω να κρατάω κρυφές τις πηγές μου, Ράιμπαρ λέγεται, ρωσικό είναι, φυσικά μπορείτε να το διασταυρώνετε με τα ουκρανικά, λέει πράγματα σημαντικά, υπό την αίρεση φυσικά ότι μπορεί να υπάρχουν και πράγματα που διαδίνονται σκόπιμα, και λέει ότι είχαμε βροχοπτώσεις που οι βροχοπτώσεις επιβραδύνουν τις επιχειρήσεις. Πάντως οι επιχειρήσεις του ρωσικού στρατού γύρω από την πόλη Αυντίιβκα συνεχίζονται με κύριο στόχο είτε να καταλάβουν ορισμένα προάστια της πόλης, είτε η πόλη παλιά είχε πάνω από 30.000 κατοίκους και τώρα λέει κατοικούν μόνο 1.500 άτομα. Τι να άδειασαν οι άνθρωποι αφού κάθε μέρα βόμβες έχει. Ή να την περικυκλώσουν ή μάλλον να αποκόψουν την επικοινωνία της πόλης με το εσωτερικό της Ουκρανίας, και αν την αποκλείσουν αντιλαμβάνεστε ότι κάποια στιγμή θα υποχρεωθεί να πέσει. Και κλείνοντας να πούμε ότι δεν γνωρίζουμε, γιατί σας είπα ότι ο Ερντογάν έχει οβιδιακές μεταμορφώσεις. Δηλαδή εκεί που βρίζει εκμεταλλεύεται φυσικά και την Αμερική που είναι σε δύσκολη θέση. Δεν θέλει τώρα η Αμερική έχει το πρόβλημα στη Ρωσία, έχει το πρόβλημα της εμπλοκής της εκεί στο Ισραήλ, πιθανόν να πολεμήσει, να αναγκαστεί γιατί με το χειρότερο σενάριο πηγαίνουμε, να πολεμήσουμε το Ιράν. Δεν θέλει και μία θερμή εμπλοκή με την Τουρκία, το εκμεταλλεύεται αυτό η Τουρκία και κάνει όλα αυτά που κάνει. Εν πάση περιπτώσει δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει, να δούμε πώς θα γίνει η επίθεση στη Γάζα. Ακούω ότι στο Κισέα συζήτησαν και το θέμα και την ανάγκη να διαφυλαχτεί το καλό κλίμα στη σχέση με την Τουρκία. Συγγνώμη, άμα το είπαν αυτό, δηλαδή να μας πούν τι πίνουν, να πίνουμε κι εμείς και να είμαστε έτσι. Δηλαδή, συγγνώμη, μας λέγατε ότι η Τουρκία έχει ανάγκη την αποκατάσταση των σχέσεών της με τη Δύση,
και γι' αυτό κάνει τον καλό στην Ελλάδα. Τώρα που τα τίναξε όλα στον αέρα με τη Δύση, δεν αποδεικνύεται ότι ήταν ψευδές αυτό το πράγμα που προσπαθούσε να μας περάσετε. Τώρα γιατί να έρθει να κάνει τον καλό με σένα όταν ξυφουλκεί εναντίον των ΗΠΑ της Αμερικής. Για λοιπόν προετοιμαστείτε και θα είναι ντροπιαστικό για την Ελλάδα να υποδέχεται τον σφαγέα των Κούρδων, τον υβριστή του Ισραήλ και τον υβριστή των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής να τον υποδέχεται στην Θεσσαλονίκη. Θα είναι εις βάρος των εθνικών μας συμφερόντων, ασχέτω τι σας λένε οι πρεσβείες, φέρτον. Από πίσω αυτό θα το πληρώσει η Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Περιμένουμε να δούμε την εξέλιξη στην Γάζα, στη λωρίδα της Γάζας και να δούμε πώς θα αντιδράσει το Ιράν και η υπεργολάβη της στην περιοχή, γιατί από αυτό θα εξαρτηθεί η ειρήνη και η σταθερότητα σε ολόκληρη την περιοχή της Κύπρου και της Ελλάδας συμπεριλαμβανομένης. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.